Καλησπέρα σε όλα τα Handy Girls. Σε αυτό το βίντεο θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την όμορφη παρέα που κάνουμε κάθε εβδομάδα. Ευχαριστώ πολύ για τα μηνύματά σας. Νιώθω κι εγώ πολύ πιο άνετα όσο προχωράνε έτσι τα βίντεό μας, τα ωραία, αυτά τα τσαχπίνικα, τα δημιουργικά. Σας υπόσχομαι ότι έρχονται πολλές ωραίες εκπλήξεις. Σήμερα λοιπόν εσείς και εγώ θα δούμε μια ωραία τσάντα. Ας την πούμε θαλάσσης, ας την πούμε ψάθινη, ας την πούμε καλοκαιρινή, που έχει αυτή την άβρα από το αεράκι και τη θάλασσα και τη μυρωδιά του. Αυτό το πράγμα. Είναι αυτή η ωραία η τσάντα εδώ. Θα την πούμε με το ψαθί το νήμα, με κοκάλινα ή ξύλινα χεράκια, ό,τι θέλετε εσείς θα την κάνετε. Και μάλιστα θα δούμε μαζί και τα ωραία αυτά κοψίματα. Πώς θα φτιάξουμε αυτό το κομμάτι και φαντάζομαι ήδη απορείτε πώς γίνεται εδώ η ρίγα να είναι οριζόντια και εδώ να είναι κάθετη. Μαζί θα τα δούμε όλα αυτά. Το νήμα που πλέκουμε εδώ είναι το νήμα ψαθί. Είναι ένα χόρτο που πραγματικά έχει απογειώσει αυτές τις τσάντες. Από ό,τι δείτε είναι πανάλαφρες, βγαίνουν πιο χαχούλικες, λίγο πιο μαλακές. Είναι αυτές εδώ οι αρμαθιές, οι ωραίες, οι μεγάλες, βλέπετε. Αυτό εδώ φανταστείτε το αγοράζετε και φτάνει για μία τεράστια τσάντα όπως αυτή. Στη δική μας περίπτωση εδώ φυσικά, γιατί θα έχουμε δύο χρώματα, θα χρειαστεί να πάρουμε δύο τέτοιες αρμαθιές. Γιατί ούτε τσιλεδάκια μπορώ να τα πω, ούτε κουβαράκια μπορώ να τα πω. Είναι τεράστια. Θα τα πούμε αρμαθιές. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά αυτής της ομορφιάς. Που να σας πω την αλήθεια, δεν έχω δει ακόμα όνομα και δεν έχω αποφασίσει πώς θα την πω. Αλλά τι λέτε εσείς να γράψετε από κάτω ένα ωραίο όνομα για αυτή την τσάντα, τη ρηγωτή, την ωραία, την ψάθινη. Αυτό θα κάνουμε. Περιμένω σχόλια από κάτω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά. Θα χρειαστούμε δύο χρώματα από το νήμα χόρτο ψαθί. Θα χρειαστούμε ένα από τους σπάτους λίγο διαφορετικούς από ό,τι έχουμε δει μέχρι τώρα, το 31x17 oval. Είναι από τους πιο μεγάλους σπάτους που έχουμε στη Handybrand από το εργαστήριό μας, αλλά χρειάζεται εδώ για να γίνει έτσι μια ωραία μπομπέ τσάντα. Εδώ επέλεξα να βάλω ξύλινα χεράκια, στρογγυλά. Θα μπορούσε να είναι τα μπαμπού χεράκια, θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο στρογγυλό από τη συλλογή της Handybrand. Μία φόδρα, οπωσδήποτε, αποφάσισα να βάλω μονόχρωμη γιατί είναι ρηγωτές. Και πάμε να δούμε λίγο τα βελονάκια. Εδώ δεν θα χρειαστούμε λίγα βελονάκια, αρκετά. Λοιπόν, νούμερο 3,5 ή νούμερο 3 για τον πάτο την πρώτη σειρά. Νούμερο 4 για τα πρώτα ανοίγματα. Και θα πλέξω με νούμερο 5 εργονομικό της Handybrand. Αυτή η λεπτομέρεια θα κάνει τη διαφορά και θα το δείτε κι εσείς. Εννοείται λίγη κλωστή, σίγουρα κάποια μάρκερ όπως πάντα, μία βελόνα μπετονιά από αυτές τις μαγικές τις ωραίες, ένα ψαλιδάκι με ζουρίτσα και εμείς πάμε τώρα να ξεκινήσουμε τα ανοίγματα αυτής της ομορφιάς. Λοιπόν, αφήνω τα υλικά μου και πάμε να σας πω. Εδώ έχω αποφασίσει να ξεκινήσω τα ανοίγματα με το κίτρινο χρώμα. Είναι το αχνό, το ψαθί, το έχω κάνει κουβαράκι. Εκεί λιγάκι μπορεί να μου παιδευτείτε. Προσέχτε το κι αυτό, ας το πούμε κι αυτό λίγο. Όπως θα βρείτε μέσα αυτές τις αρμαθιές κάπως έτσι, προσέχτε θα μου το βάλετε σε μια ωραία καρέκλα ή θα πάρετε τον όμορφο σύζυγο, ένα από τα δύο, κάτι θα βρείτε, ό,τι σας βολεύει εσάς. Θα το κρατήσει με τα χέρια του όπως κάνουν παλιά οι γιαγιάδες μας ή στην καρέκλα και θα αρχίσετε να μου το τυλίγετε κουβαράκι. Το νήμα είναι χόρτο. Χόρτο σημαίνει είναι πολύ μαλακό, είναι διαφορετικό από τα υπόλοιπα νήματα, δεν είναι εντελώς αδιαπροχοποιημένο, αλλά δεν έχει και θέμα να βραχεί. Άρα, μόλις μου το τυλίξετε, ξεκινάμε να δούμε τα ανοίγματα. Ας πάρω το βελονάκι, ποιο να πάρω, ή το 3, είπαμε το 3,5. Ας πάρω το 3,5, από συνήθεια, τίποτα άλλο. Θα μπορούσε να είναι και το 3 εργονομικό της Handybrand. Αποφάσισα λοιπόν για την πρώτη σειρά με τα αλυσιδάκια να βάλω διπλό το νήμα. Θα δείτε τη διαφορά. Θα κόψω λοιπόν γύρω στα 4 μέτρα έτσι με το μάτι. Ακούστε τι θα κάνω, αυτό δεν το έχουμε ξανακάνει, αλλά θα δείτε ότι με το ψαθί είναι πολύ πιο ωραίο. Πείτε ότι είναι γύρω στα 4 μέτρα έτσι με το μάτι. Κόψτε 3,5 με 4 θέλετε. Κόψτε και 5, δεν πάει χαμένο, δεν παθαίνει κάτι. Και θα βάλω διπλό το νήμα. Εδώ. Ανοίγω το κουβάρι μου για να μην χρειαστεί να το τραβάω. Και ξεκινάω εδώ, κάπου όπως πάντα, με διπλό το νήμα. Την πρώτη σειρά αυτή μόνο. Λοιπόν, περνάω το πρώτο μου θυλάκι εδώ, αφήνω την ακρούλα μου και προχωράω να κάνω τα γνωστά αλυσιδάκια που κάνουμε στη Handybrand με διπλό το νήμα. Θα δείτε πόσο πιο στιβαρή και πιο ωραία γίνεται η τσάντα. Γενικά με το ψαθί μην προτιμήσετε να κάνετε άριχτα στις τρυπούλες για πρώτη σειρά.
Η τσάντα μπορεί να είναι μεγάλη και αυτό να τραβήξει, να τραβάει με το βάρος και να ανοίξει ο πάτος με το νήμα. Κατανοείτε φαντάζομαι τι λέω, ναι. Λοιπόν, περνάμε έτσι λοιπόν την πρώτη μας όλη σειρά με γαϊτανάκια μέσα από τις τρυπούλες με διπλό το νήμα. Προχωράμε κυκλικά μέχρι να κλείσουμε για να πάμε στην επόμενη σειρά που θα είναι τα ανοίγματά μας. Λοιπόν, δείτε το μια ομορφιά. Τι ομορφιές θα φτιάξουμε σήμερα, δεν το πιστεύω, τι ωραία τσάντα. Λοιπόν, πάνε τα πρώτα τα γαϊτανάκια, αφήνω το 3,5 νούμερο βελονάκι και θα πιάσω το 4. Προσέξτε με ποια βελονάκια παίρνω κάθε φορά. Είπαμε εδώ θα χρησιμοποιήσουμε 3 νούμερα. Για τα ανοίγματα το νούμερο 4. Λίγο πιο μικρό από αυτό που θα πλέξω την πλέξη. Λοιπόν, την άκρη του νήματός μας και πάμε. Η πρώτη σειρά ανοιγμάτων είναι 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι της βάσης μας. 2 άριχτα. Δεύτερο άριχτο εδώ. Το νήμα αυτό, αν δείτε, είναι λίγο, θέλει να το πλέκεις, 2 άριχτα λοιπόν σε κάθε θυλάκι, θέλει να το πλέκεις λίγο χαλαρά. Δεν πρέπει να το πιέζεις πολύ, έχει μια, πώς να την πω τώρα, είναι πολύ ελαφρύ, αλλά έχει μια μικρή σκληρότητα στον τρόπο που πλέκεται. Και γιατί είναι χόρτο, είναι τελείως διαφορετικό από ότι είναι οποιοδήποτε άλλο νήμα πλεκτικής. Θέλει τον τρόπο του που λέμε. Ένα και δεύτερο άριχτο μέσα στο ίδιο θυλάκι, κρατώντας λίγο χαλαρά το νήμα μου και χωρίς να μπερδευτεί. Αν το σφίξετε πολύ, υπάρχει περίπτωση να σας μπερδεύετε ή να πιαστεί το βελονάκι μέσα στις σύνες του χόρτου. Αυτό είναι μόνο το θέμα. Εδώ. 2 άριχτα λοιπόν σε κάθε θυλάκι. Καταλαβαίνετε ότι μπορεί να κάνετε τα ίδια ανοίγματα και με άλλα νήματα, όπως είναι η ράφια, όπως είναι το φίμπρα, πάνω κάτω, όπως είναι γενικά τα λεπτά νήματα που είναι με βελονάκι νούμερο 4. Τα ίδια ανοίγματα θα ακολουθήσετε πάνω κάτω και το θέμα είναι οι θηλιές που θα φτάσουμε ούτως ή άλλως. Εμείς θέλουμε τελειώνοντας τα ανοίγματα να έχουμε 126 θηλιές. Τα έχω σημειώσει και εκεί. Δεν τα θυμάμαι απ' έξω. Τι με περάσατε να τα θυμάμαι όλα απ' έξω, δεν γίνεται. Γι' αυτό κοιτάω λίγο και κλέβω δεξιά καμιά φορά. Λοιπόν, 2 άριχτα λοιπόν σε κάθε θυλάκι βάσης. Εδώ, χαλαρά. Βλέπετε, και προχωράμε έτσι για όλη αυτή την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Ελάτε να το τελειώσουμε και αυτή τη σειρά ανοιγμάτων. Με τα 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι όπως είπαμε. Ένα άριχτο. Ένα δεύτερο άριχτο. Λοιπόν, πάμε εδώ να μπούμε στο θυλάκι. Προσοχή στο νήμα, μην μπερδευτείτε ποιο είναι το θυλάκι εδώ. Και πάμε να δούμε τώρα τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων που θα βάλουμε ανοίγματα, αυξήσεις στις γωνίες. Είναι 4 και εδώ. 1, 2, 3, 4 γωνίες. Λοιπόν, πάμε λίγο να προχωρήσω και να σας δείξω τι θα κάνουμε. Βλέπετε, πλέκω λίγο αραιά γιατί είναι ανοίγματα. Με το μικρότερο βελονάκι αναγκαστικά θα πλέκεται και λίγο πιο σφιχτά, γιατί τα ανοίγματα στη βάση τα θέλουμε λίγο πιο σφιχτά. Μισό λεπτάκι, πήρα λάθος νήμα, κορίτσια μου. Εδώ. Λοιπόν, ακούστε τι θέλουμε τώρα για τα ανοίγματα. Πάμε λίγο να σας ξεχωρίσω εδώ τα θυλάκια να τα καταλάβετε. Θέλουμε να βάλουμε 4 αυξήσεις σε κάθε γωνία. Θα πάμε και θα δούμε τα 7 θυλάκια εδώ. Έχουμε, να δούμε τη γωνία μας. 1, εδώ, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Να βάλω και μάρκερ να μην μπερδεύεστε. Να βάλω και μάρκερ. Μετράμε τα 7 στη γωνία, δεν έχει σημασία αν θα πάτε λίγο ένα δεξιά, ένα αριστερά, να είναι απλά στη γωνία. Λοιπόν, και εδώ, θα τα ξαναμετρήσω άλλη μία φορά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Εδώ είναι το 8ο, που σημαίνει θα το αλλάξω για να μην σας μπερδέψω. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Θα πηγαίνουμε 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα, 1 άριχτο. Λοιπόν, για πάμε να το δούμε στην πράξη. Αυτό να το βάλω κάτω να μην σας μπερδεύει. Θα βάλουμε 2 άριχτα λοιπόν στο πρώτο θυλάκι. Σύνολο θέλουμε 4 αυξήσεις. Δηλαδή σε 4 θυλάκια θα μπουν 2 άριχτα. 2 άριχτα εδώ. Στο επόμενο θα βάλουμε 1 άριχτο. 2 άριχτα στο επόμενο. 1 άριχτο στο επόμενο. 2 άριχτα εδώ. Είναι το τρίτη φορά που βάζω 2 άριχτα. Άρα χρειάζομαι άλλη μία φορά να βάλω 2 άριχτα. Άρα το επόμενο 1, γιατί πάμε ένα λάξ. Και στο τελευταίο εδώ θα βάλω 2 άριχτα. 1, 2. 4 αυξήσεις λοιπόν σε 4 θυλάκια. Συνεχίζουμε λοιπόν με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι βάσης. Προσοχή αν το μπερδεύετε ποιο είναι, γιατί το νήμα είναι λίγο έτσι πιο λεπτούλι και μπερδεύεστε λίγο. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι βάσης λοιπόν που συναντάμε εδώ, μέχρι την επόμενη γωνία που θα βάλουμε ακριβώς τις ίδιες αυξήσεις. Βλέπετε που αρχίζει και σχηματίζεται. Προχωράμε λοιπόν 1 άριχτο. Πάλι εδώ στη γωνία στα 7 θυλάκια. 2, 1, 2, 1, 1 λάξ. Επαναλαμβάνουμε σε κάθε γωνία και έχουμε τελειώσει τα ανοίγματα για αυτή την τζαντούλα. Λοιπόν, ελάτε να την τελειώσουμε και αυτή τη σειρά με τα ανοίγματα σε κάθε γωνία όπως κάναμε. Έχουμε 2 άριχτα ακόμα εδώ να κάνουμε. Εδώ. Για να δω αν έχω κι άλλο. Ναι, έχω άλλα 2. Να τα μετράμε κιόλας. Αν δεν μπορείτε θα μου βάζετε ένα μάρκερ. Μην το ξεχνάτε αυτό, από εκεί που ξεκινάει κάθε σειρούλα. Λοιπόν, προχωράμε στην επόμενη σειρά που θα είναι μόνο από 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι, χωρίς ανοίγματα άλλα. Έχουμε αυτή τη στιγμή 126 θυλάκια με τα ανοίγματά μας για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας και τον τρόπο που θα πλέξουμε την τσάντα μας, γιατί εδώ θα δούμε διαφορετικά πράγματα, τσαχπίνικα πράγματα. Λοιπόν, 1 άριχτο λοιπόν όλη αυτή η σειρά σε κάθε θυλάκι. Έτσι, σε κάθε θυλάκι από 1, μετρήστε μου να είναι 126 και θα ξεκινήσουμε την πλέξη μας μαζί, εσείς και εγώ. Λοιπόν, ελάτε να τελειώσουμε τη σειρά αυτή με τα άριχτα για να ξεκινήσουμε αυτές τις ομορφιές τώρα και πώς θα φτιάξουμε τις ρίγες μας. Για να δούμε που τελειώνει η σειρά μας. Έχουμε σημαδάκι πάντα και αυτό. Είμαστε εδώ. Λοιπόν, τραβάω το νήμα μου, κόβω με το ψαλιδάκι μου. Στερεώνω ωραία. Θα με το βελονάκι τώρα να σου στερεώ σωστά γρήγορα. Εδώ. Το περάσω από κάτω. Το κόβουμε εδώ λοιπόν το νήμα μας. Το καταλάβατε. Λοιπόν. Κάνετε κιόλας ωραία εδώ πέρα. Λοιπόν. Περάσω άλλη μία εδώ κάτω. Για να μην το έχουμε μπροστά μας. Λοιπόν. Εσείς θα μου το στερεώσετε λίγο καλύτερα. Θα το πάτε λίγο πιο μέσα και τα 2 κομμάτια αυτά. Δεν τα θέλω εδώ για να μην σας ενοχλούν με το καινούριο νήμα που θα βάλω. Λοιπόν, τέλος τα ανοίγματά μας. Αυτή η ομορφιά και εδώ τώρα θα ξεκινήσουμε. 4 κομμάτια θα είναι η τσάντα. 4 κομματάκια. Λοιπόν, τα 2 πλαϊνά θα τα ξεκινήσουμε πάνω στην τσάντα. Τα 2 που είναι εδώ, το μπροστινό και το πίσω μέρος, θα πλεχτούν μόνα τους και μετά θα ενωθούν πάνω στο σώμα της τσάντας. Πάμε λοιπόν να το δούμε πώς θα το κάνουμε.
Έχουμε τον πάτο μας. Έχουμε, όπως είπαμε, 126 θυλάκια, λέει το χαρτί μου. Το θυμάστε, το σημειώνω κιόλας. Τα ξεχνάω, μην νομίζετε. Λοιπόν, και τι θέλουμε. Ένα κολπάκι για να μετρήσουμε πόσο θα γίνει αυτό εδώ είναι το κέντρο μας. Εδώ να βάλουμε ένα μάρκερ στη μία πλευρά, ακριβώς στο κέντρο του πάτου, και άλλο ένα στην από κάτω πλευρά. Θα σας εξηγήσω γιατί. Έχουμε δύο τρόπους. Τα δύο κομμάτια που είναι εδώ, στο πλάι, ας το πούμε, στο οβάλ κομμάτι, πρέπει να είναι 36 θυλάκια. Τα κομμάτια που είναι εδώ πρέπει να είναι 27 θυλάκια. Θα σας πω και λίγο τα εκατοστά, μήπως πλέκεται με άλλο νήμα. Τα κομμάτια που είναι εδώ στο πλάι είναι 33 επί 33 ύψος και τα κομμάτια που είναι εδώ μπροστά είναι 21 εκατοστά επί 33 ύψος. Πάμε όμως τώρα εμείς στα θυλάκια μας με το νήμα το ψαθί. Λοιπόν, προσέχτε με, έχω μπει εδώ στη μέση. Πόσα θυλάκια θέλω? 36. 36 δια 2, 18. Λοιπόν, αν μετρήσω από εδώ είναι 18, τότε και 18 από εδώ για να φτάσω σύνολο 36 θυλάκια. Και πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Τι σημαίνει λοιπόν? Άλλο ένα μάρκερ και από την άλλη πλευρά, ή τα μετράτε ή το βάζετε με το μάτι. Είμαστε εδώ, αλλά να είναι σίγουρα 36. Αν βάλετε το ίδιο και από την κάτω πλευρά, τα 18 και τα 18, θα σας το βγάλω, αυτό ήταν από πριν που μετράγαμε τις γωνίες, δεν χρειάζεται. Αν βάλετε και εδώ 18 και 18, εδώ θα μας έχουν μείνει 27 θυλάκια εδώ και άλλα 27 θυλάκια από εδώ. Πάμε όμως να δούμε τη μία γωνία, γιατί και τη μία γωνία θα δούμε το ένα κομμάτι και εσείς θα επαναλάβετε από την άλλη πλευρά. Κρατήστε αυτά που σας είπα. Λοιπόν, αφήνω το κίτρινο προς το παρόν στην άκρη, το κουβαράκι μου. Εδώ αλλάζουμε βελονάκι, ούτε 3,5 ούτε 4 πια. Θα πάμε στο 5 για να πλέξουμε. Εδώ. Λίγο μεγαλύτερο βελονάκι. Καταρχήν γιατί θα σας βοηθήσει να πλέξετε το ψαθί, αλλά και γιατί θα γίνει λίγο πιο αφράτη η πλέξη. Λοιπόν, πάμε λίγο να το δούμε. Είμαστε εδώ. Βάζουμε το βελονάκι μας εδώ και απευθείας ξεκινάμε την πλέξη, άρα προσοχή. Λοιπόν, έχω κάνει το ένα βουβό και το ένα γαϊτανάκι κατά κάποιο τρόπο, σηκώνω άλλο ένα και δείτε με. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι, εδώ. Έχω 3 στο βελονάκι μου και τα κρατάω. Παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο θυλάκι που έχω μπροστά, εδώ. Έχω 5 τώρα, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 5 μαζί. Πάμε να το δούμε άλλη μία. Παίρνω νήμα, πάω στο ίδιο θυλάκι, εδώ, το τελευταίο που έχω πλέξει. Έχω 3, τα κρατάω, το βελονάκι μου, 1, 2, 3. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι εδώ. Ξαναβγαίνω και έχω 5 θυλάκια. Τι κάνω? Παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Ας το δούμε άλλη μία. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ήδη πλεγμένο θυλάκι, το τελευταίο που έχω πλέξει. Κρατάω το νήμα στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο καινούριο θυλάκι που έχω μπροστά μου. Και έχω πια 5 πάλι. 1, 2, 3, 4, 5. Βλέπετε που το μεγαλώνω λίγο, όχι πολύ. Παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Μπαίνω στο ίδιο. Τα κρατάω, παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο. Παίρνω νήμα.
Τα κρατάω, μπαίνω στο επόμενο έχοντας πάρει νήμα πάντα και τα κλείνω όλα μαζί. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι που έχω πλέξει, κρατάω τα 3 στο βελονάκι μου, ξαναπαίρνω νήμα και μπαίνω σε καινούριο θυλάκι που έχω μπροστά μου. Μένουν 5 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και το κλείνω. Έτσι προχωράμε μέχρι το μάρκερ εδώ που έχουμε βάλει. Αυτό δεν χρειάζεται πια για να μην σας μπερδέψει. Εδώ είναι τα 36 μου θυλάκια. Έτσι θα πλέκω, θα πηγαίνω μέχρι εδώ και θα ξαναγυρνάω πίσω. Θα δούμε φυσικά και την αλλαγή του χρώματος. Βλέπετε πόσο μεγαλώνει η σειρά μου αυτή την πλέξη. Γίνεται αρκετά, είναι σαν να είναι 2 σειρές μαζί. Έλα άλλη μία. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι που έχω πλέξει, τα κρατάω στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, μπαίνω στο καινούριο θυλάκι που έχω μπροστά μου εδώ, όλο το θυλάκι το παίρνω, μένουνε 5 στο βελονάκι μου, θυλάκια, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Προχωράμε έτσι λοιπόν τη σειρά μέχρι το μάρκερ όπως το έχουμε κρατήσει, μέχρι το επόμενο μάρκερ εδώ. Για να κάνουμε και την αλλαγή των χρωμάτων αργότερα. Ελάτε να κάνουμε και τα τελευταία μας. Εδώ. Τα κρατάμε. Μπαίνουμε στο επόμενο. 5 στο βελονάκι μας. Παίρνω νήμα, τα κλείνω. Έχουμε άλλο ένα από ό,τι φαίνεται. Σωστά. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι που έχω πλέξει. Κρατάω τα 3 εδώ στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, μπαίνω στο τελευταίο θυλάκι μου εδώ από τα 36 θυλάκια που έχω κρατήσει με τα μάρκερ ενδιάμεσα και κλείνω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πώς θα κάνουμε την αλλαγή της σειράς. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1 και 1-2. Τι κάνουμε τώρα? Πρέπει να συνεχίσουμε να πλέξουμε. Θα γυρίσω το πλεκτό μου και πάμε. Έχουμε σηκώσει τα 2 γαϊτανάκια, παίρνω νήμα και προσέχτε με πού θα μπω για το πρώτο αυτό άριχτο που το κρατάω στο βελονάκι μου. Εδώ, στο κενό. Βλέπετε, γιατί αλλιώς θα τρώω πόντο αν δεν το πλέξω αυτό. Μπαίνω εδώ. Κρατάω τα 3 στο βελονάκι μου τα θυλάκια, παίρνω νήμα και μπαίνω κανονικά στο θυλάκι εδώ. Κλείνω, παίρνω νήμα, ξαναμπαίνω στο ίδιο θυλάκι όπως έχουμε πει στην πλέξη μας, κρατάω τα 3, παίρνω νήμα, μπαίνω στο καινούριο θυλάκι, μένουν 5 και κλείνω. Έτσι συνεχίζουμε λοιπόν μέχρι να φτάσουμε 33 εκατοστά ύψος. Και να σας πω και κάτι, τις ρίγες που βλέπετε που έχουμε κάνει, αν κάνετε ρίγες, έλα να σας κάνω άλλο ένα, κάντε τις φάρδος όσο θέλετε εσείς. Δεν χρειάζεται να κάνετε ό,τι έχω κάνει εγώ εδώ, μπορεί να τις κάνετε πιο φαρδιές, μπορεί να τις κάνετε πιο λεπτές. Αν δείτε εδώ, έχω βάλει, εδώ είναι 2 σειρές όπως κάνω εγώ το πλεκτό μου, εδώ είναι 4 σειρές. Εδώ είναι πάλι 2, εδώ είναι 4. Και έχω προσπαθήσει να φτάσω μέχρι 33 εκατοστά ύψος. Και αν θέλει να αλλάξει και το ύψος, και αυτό γίνεται. Μπορεί να πάτε 34, 35. Απλά να κοιτάξετε να κάνετε το ίδιο ύψος και τα 4 κομμάτια, δηλαδή ίδιες σειρές πλεξίματος και τις ίδιες ρίγες από αυτή την πλευρά και από αυτή την πλευρά. Το φάρδος αποφασίστε εσείς. Εμένα μου άρεσε η μία να είναι πιο φαρδιά με το ανοιχτό χρώμα, να κάνω 4 σειρές δηλαδή την πλέξη μου και 2 το πιο σκούρο, αλλά μπορείτε να το αλλάξετε, μπορείτε να κάνετε 2 και 2, να είναι ισομερές, ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, προχωράμε εδώ λοιπόν με αυτόν τον τρόπο μέχρι 33 εκατοστά και με τη ρίγα που εσείς θέλετε, κάνουμε αλλαγή χρώματος όπως έχουμε μάθει κανονικά, βάζουμε το καινούριο μας νήμα με τον τρόπο που σας έδειξα κάθε φορά, επαναλαμβάνουμε το ίδιο πράγμα από εδώ,
το δεύτερο κομμάτι και μας έχει μείνει να κάνουμε τα 2 κομμάτια. Ελάτε όμως να σας δείξω κάτι έτοιμο που έχω εδώ για να το δείτε λίγο. Δείτε λιγάκι την τσάντα. Να βάλω αυτό κάτω, γιατί πολλά κομμάτια εδώ, μεγάλα κομμάτια και θα φωνάζουν τα αγόρια μας και αυτή θα γίνει τσαντάρα. Βλέπετε, έχω κάνει λοιπόν τα 2 κομμάτια, έχω αφήσει εδώ ακριβώς 27 θυλάκια και εδώ, που τώρα θα το αφήσω αυτό στην άκρη και θα πάω και θα κάνω τα κομμάτια που είναι μόνα τους, θα τα πλέξουμε, όχι πάνω στον πάτο. Και θα το ξαναδούμε αυτό σε επόμενο βήμα. Λοιπόν, για πάμε να δούμε λιγάκι το έτοιμο κομμάτι, να το δείτε κι εσείς. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Για να βγει η ρίγα μας, όπως καταλαβαίνετε, έχει πλεχτεί τώρα, όχι έτσι, έχει πλεχτεί από εδώ. Βλέπετε, σε αυτό το στυλ. Για να μπορέσει να έρθει να κουμπώσει εδώ. Αυτά έχουν πλεχτεί έτσι και αυτό έχει πλεχτεί έτσι. Δηλαδή κάθετα. Πλέκοντας το όμως είναι οριζόντια. Αυτό θέλω να σας εξηγήσω. Και αν δείτε θα ξεκινήσουμε απευθείας και τις μειώσεις. Ένα πολύ απλό κολπάκι για να μπορέσει να γίνει αυτό εδώ το ωραίο χαμόγελο και να μπορούμε να βάλουμε το ξύλινο χεράκι μας. Πάμε όμως να το δούμε. Λοιπόν, για πάμε να ξεκινήσουμε. Ξέρετε τι λέω? Ελάτε να σας πω και λίγο περιγραφικά πάνω στο έτοιμο. Λοιπόν, θα ξεκινήσω να πλέκω από εδώ βάζοντας γαϊτανάκια 39/2. Βλέπετε, εγώ ξεκίνησα εδώ με το κίτρινο, για να μπορεί να έρθει να κάνει επαφή με το υπόλοιπο χρώμα. Βλέπετε εδώ πέρα. Εσείς μπορείτε να κάνετε και ανάποδα τα χρώματα. Μην αγχώνεστε. Βάλτε και 3 χρώματα, αν θέλετε. Βάλτε κάτι και μονόχρωμη. Κάντε ό,τι θέλετε. Εγώ εδώ αποφάσισα να βάλω το κίτρινο. Θα ξεκινήσω λοιπόν από εδώ να βάλω 39/2 γαϊτανάκια. Θα κάνω 2 σειρές που δεν έχουν αυξήσει σημειώσεις, γιατί μείωση θα κάνουμε εδώ. Θα συνεχίσω με τις μειώσεις να τις δείτε. Και όπως αντιλαμβάνεστε μετά, για να μεγαλώσει το χαμόγελο, σημαίνει ότι βάζουμε αυξήσεις. Μειώνουμε και αυξάνουμε. Αυτό ήθελα λίγο να σας πω. Λοιπόν, το αφήνω εδώ στην άκρη, θέλω να το βάλω από κάτω. Να το αφήσω. Ωραία. Ό,τι πουν τα αγόρια μου. Ό,τι πουν τα αγόρια μου. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τα 39/2 γαϊτανάκια. Με το 5 βελονάκι πάντα, όπως κάναμε και το υπόλοιπο κομμάτι της πλέξης. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 38, 39, λοιπόν, γαϊτανάκια συν 2. 1, 2. Ελάτε λίγο να το δούμε εδώ. Βλέπετε που φαίνεται μεγάλο. Σε λίγο θα δείτε πόσο θα μαζέψει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε, πλέκουμε οριζόντια. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινάμε την πλέξη μας απευθείας. Που σημαίνει, αφήνουμε 2 γαϊτανάκια εδώ στην αρχή. Παίρνω νήμα. Μπαίνουμε στο τρίτο, εδώ. Παίρνω νήμα και έχω πάλι τα 3 θυλάκια στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα. Μπαίνω στο επόμενο που έχω μπροστά μου θυλάκι. Παίρνω νήμα, έχω 5 λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 5 μαζί. Συνεχίζουμε το ίδιο, πάμε. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι το τελευταίο που έχω πλέξει, 3 θυλάκια στο βελονάκι μου, ξαναπαίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο. Είναι ακριβώς ίδια η πλέξη όπως πλέξαμε και τα υπόλοιπα κομμάτια. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι, 3, παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο, κλείνω και τα 5, παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι που είχα πλέξει το τελευταίο, έχω 3, παίρνω νήμα, μπαίνω στο καινούριο θυλάκι που έχω μπροστά μου, έχω 5, 2, 4, 5, και συνεχίζω ακριβώς το ίδιο πράγμα για αυτή τη σειρά και για άλλη μία σειρά. Κάνουμε και το τελευταίο μας εδώ από την πλέξη και να δείτε πώς θα συνεχίσουμε, τι ομορφιές θα κάνουμε. Λοιπόν, 5, κλείνω και προσέχτε εδώ τώρα. Θα το κλείσω από πάνω, να μην μας φύγει. Θα κόψουμε το νήμα μας. Ναι, και όμως εδώ θα κόψουμε το νήμα μας, κορίτσια. Χρειάζεται για να μπορούμε να συνεχίσουμε ωραία. Θα δείτε. Μπορείτε να το κόβετε και κάθε φορά που θα αλλάζετε χρώμα. Εγώ αποφάσισα να το κόβω. Αν θέλετε μπορείτε και να μην το κόψετε και να το τραβήξετε από πίσω.
μου έβγαινε λίγο πιο ωραίο, χωρίς να μπορώ να σας πω ακριβώς ότι έχει και μεγάλη διαφορά. Το νιώθω ότι είναι λίγο καλύτερο. Λοιπόν, στερεώνεται πίσω ωραία το νήμα σας κάπου. Θα κόψω εγώ τώρα τα κομματάκια εδώ για να μην σας ενοχλούνε. Λοιπόν, κόψαμε εδώ το νηματάκι μας, κορίτσια. Τι κάνουμε τώρα? Προσοχή που θα ξεκινήσετε. Εδώ ήταν η αρχή, εδώ εγώ τελείωσα το νήμα μου. Γυρνάμε το πλεκτό μας σαν να πλέκαμε κανονικά το νήμα μας και πρέπει να συνεχίσουμε κάπου εδώ. Αφήνω 6 θυλάκια, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και θα ξεκινήσω την πλέξη μου εδώ στο 7ο. Βλέπετε? Το καινούριο χρώμα θα το ξεκινήσω εκεί. Για να ξεκινήσει ωραία αυτό εδώ το κομμάτι που κάνουμε το χαμόγελο. Αν θελήσετε ή έχετε άλλα χεράκια πιο μεγάλα ή πιο φαρδιά, εσείς θα πρέπει να υπολογίσετε αντί για 6, μπορεί να είναι 7, μπορεί να είναι 8, ανάλογα πόσο βάθος θέλετε να κάνετε το πλεκτό σας. Με το ίδιο βελονάκι λοιπόν, μπαίνουμε εδώ στο 7ο. Και πώς έχουμε ξεκινήσει όλες τις φορές? Εδώ, πρώτο αλυσιδάκι, δεύτερο αλυσιδάκι, έτσι δεν έχουμε κάνει μέχρι τώρα σε όλες τις πλέξεις μας. Και πάμε τώρα, παίρνουμε νήμα και μπαίνουμε στο ίδιο αυτό θυλάκι που έχουμε βάλει τα αλυσιδάκια. Κρατάμε τα 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, πάω στο καινούριο θυλάκι εδώ, παίρνω νήμα, πάλι 5, βλέπετε, 2, 4, 5, παίρνω νήμα και κλείνω. Και πάμε να συνεχίσουμε. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι εδώ, στο τελευταίο. Ξαναπαίρνω νήμα και συνεχίζω έτσι μέχρι το τέλος της σειράς αυτής, που αυτή η σειρά δεν έχει και μειώσεις και αυξήσεις, δεν έχει μειώσεις βασικά. Για 2 σειρές λοιπόν μπλε, συνεχίζουμε χωρίς να κάνουμε μείωση. Λοιπόν, πάμε να το δούμε άλλη μία και το έχουμε δει αρκετές φορές, αλλά μου αρέσει να σας το δείχνω. Λοιπόν, πάμε. Εδώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε την πλέξη μας κανονικά σε αυτή τη σειρά με το μπλε. Εδώ από ό,τι είδατε δεν έχουμε μειώσεις, δεν έχουμε αυξήσεις, δεν έχουμε τίποτα. Συνεχίζουμε. Το επόμενό μας βήμα θα είναι να κάνουμε άλλη μία σειρά με μπλε, που εκεί στο τέλος θα ξεκινήσουμε και τη μείωσή μας. Ελάτε να σας το δείξω και στο έτοιμο για να καταλάβετε. Λοιπόν, είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο τώρα, εδώ, κάπου εδώ. Συνεχίζουμε όλη τη σειρά την μπλε. Θα κάνουμε άλλη μία σειρά κανονικά και εδώ θα ξεκινήσουμε σε αυτή τη δεύτερη σειρά μπλε τις μειώσεις μας. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε έχω ξεκινήσει και τη δεύτερη σειρά εδώ, πήγα και ξαναήρθα, που εδώ θα κάνουμε και την πρώτη μας μείωση. Ελάτε να δείτε μια ωραία τσαχπινιά που θα κάνουμε. Λοιπόν, έχω να κάνω ακόμα ένα κομμάτι από την πλέξη μου. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο εδώ το θυλάκι το πλεγμένο, κρατάω τα 3 νήματα στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, τα κλείνω. Και προσέχτε με εδώ τώρα. Έχω 2 στο τέλος. Ένα εδώ και ένα εδώ. Τα βλέπετε? 1, 2. Τι θα κάνω? Ξεκινάω την πλέξη μου κανονικά. Παίρνω νήμα. Μπαίνω στο θυλάκι που είναι ήδη πλεγμένο. Κρατάω τα 3 θυλάκια στο βελονάκι μου και τι κάνω? Αφήνω αυτό εδώ άπλεκο. Αυτό εδώ θα μείνει άπλεκο το θυλάκι. Ένα δηλαδή. Και θα συνεχίσω την πλέξη μου παίρνοντας νήμα στο τελευταίο. Εδώ. Βλέπετε? Έτσι έκανα και μία μείωση για να γίνει το ωραίο μας το χαμόγελο. Έχω 5, 2, 4, 5, παίρνω νήμα, κλείνω και τα 5. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πώς θα συνεχίσουμε τη μείωση στην πάνω σειρά μας. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα, εδώ, γυρνάω το πλεκτό μου, το κάνω λίγο αργά γιατί θέλω να το δείτε πολύ αναλυτικά εσείς. Και προσέχτε τι θα κάνω. Θυμάστε ότι το πρώτο αυτό άριχτο πήγαινα και το βάζα εδώ στο κενό. Το πρώτο μου θυλάκι είναι εδώ. Το βλέπετε? Εδώ στο κενό λοιπόν, αν δεν βάλω αυτή τη στιγμή το πρώτο μου άριχτο, θα είναι μία μείωση. Πάμε λοιπόν. Παίρνω το νήμα μου. Αντί να μπω εδώ λοιπόν,
Το αφήνω άπλεκο και πάω εδώ. Αυτό ήταν όλο. Αυτή ήταν η δεύτερη μείωση πια στη δεύτερη σειρά με τις μειώσεις. Τρίτη σειρά μπλε, δεύτερη σειρά για μειώσεις. Παίρνω νήμα πάλι, μπαίνω στο καινούριο θυλάκι που βλέπω μπροστά μου και κλείνω και τα 5. Παίρνω νήμα, μπαίνω πάλι στο ίδιο πλεγμένο, έχω 3, παίρνω νήμα, μπαίνω στο καινούριο θυλάκι και συνεχίζω κανονικά την πλέξη μου. Δεν έχει κάποια διαφορά για σας, συνεχίζετε το ίδιο. Ελάτε να σας δείξω λίγο περιγραφικά όμως τι κάνουμε, γιατί δεν θέλω να σας μπερδέψω. Δύο πρώτες σειρές εδώ που δεν έχουμε καθόλου μειώσεις. Οι δύο πρώτες σειρές εγώ τις έχω κάνει με μπλε. Έχω ξεκινήσει από το 7ο εδώ θυλάκι, βλέπετε έχω κόψει το νήμα από το μπεζ, την μπλε. Αυτή η σειρά δεν έχει μειώσεις. Έχουμε κάνει εδώ την πρώτη σειρά με μείωση όπως σας έδειξα που αφήνουμε ένα άπλεκο. Έχουμε πάει στη δεύτερη και έχουμε στην τρίτη εδώ πια που κάνουμε πάλι μείωση. Εντάξει. Πάμε τώρα. Εδώ δεν κάνουμε μειώσεις στην μπεζ καθόλου. Δεν έχουμε εδώ αύξηση γιατί όπως βλέπετε ανεβαίνει, αλλά εδώ δεν έχουμε. Είναι κανονική η σειρά, όσες είναι δηλαδή και η μπεζ. Και προχωράμε μετά εδώ που βάζουμε αύξηση, προσθέτοντας 2 μονά μισά ποδαράκια εδώ στο τέλος της σειράς. Έχει τελειώσει δηλαδή η πλέξη μας και στο τελευταίο θυλάκι, γιατί από εδώ θα έρθετε, βάζετε 2 μονά μισά ποδαράκια. Αφήνετε αυτήν το ίδιο πλεγμένη, την επόμενη σειρά, δεν βάζουμε αυξήσεις. Πάμε εδώ πια στην μπλε, στην τελευταία μπλε και βάζουμε πάλι στο τέλος της σειρά ερχόμενη 2 μονά μισά ποδαράκια στο τελευταίο θυλάκι που έχετε κάνει και την πλέξη. Τι σημαίνει όλο αυτό τώρα? Τελειώνουμε τις μειώσεις από εδώ με τον τρόπο που είδαμε. Μία εδώ που δεν μπαίνουμε στο ένα, που αφήνουμε ένα άπλεκο, εναλλάξει αυτές τις δύο σειρές. Δηλαδή στη μία σειρά μειώσεις βάζουμε από ό,τι είδατε, αφήνουμε ένα άπλεκο και στην επόμενη πάμε και δεν μπλέκουμε αυτό το πρώτο θυλάκι. Εδώ λοιπόν τι γίνεται? Αυτή εδώ δεν έχει μειώσεις, αυτή που έχει μείωση πάμε μέχρι εδώ και η επόμενη δεν κάνουμε τίποτα. Αυτό είναι, καταλάβατε? Και μετά πάλι εδώ αυξήσεις. Λοιπόν, και τι κάνουμε μετά? Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο που έχουμε δει εδώ. Κόβουμε το νήμα μας στο μπλε και πάμε και προσθέτουμε άλλες 2 σειρές με το μπεζ, με το κίτρινο που έχετε, που θα είναι 39 γαϊτανάκια όπως ξεκίνησα και από εδώ, συν 2. Και κάνουμε 2 σειρές και τα ενώνουμε. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε κάνει εδώ, κορίτσια μου όμορφα. Ξέρω το προχωρήσαμε λίγο, αλλά το θέμα είναι να δούμε μειώσεις που είδαμε πριν και λίγο αυξήσεις μετά, για να μην το πλέκουμε όλο μαζί. Λοιπόν, έλα να τα πούμε άλλη μία για να είμαστε σίγουροι. Έχουμε γίνει εδώ οι μειώσεις. Αν θυμάστε, δεν είναι στην πρώτη σειρά, είναι μία μείωση εδώ, εδώ μειώσεις, αυτή τη σειρά μειώσεις, 3 σειρές μείωση με μπλε. Η μπεζ εδώ, κίτρινη όπως θέλετε, δεν έχει μείωση. Το ίδιο και η επόμενη μπλε. Ξεκινάμε αυξήσεις. Είναι πια εδώ η δεύτερη μπλε. Η τρίτη μπλε δεν έχει αυξήσεις και έχει η τέταρτη μπλε αυξήσεις. Πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε λοιπόν τις αυξήσεις μας εδώ. Έχω φτάσει στο τέλος της δεύτερης σειράς. Η πρώτη είπαμε είναι χωρίς αυξήσεις. Έχω προχωρήσει και πάμε εδώ. Έχω να κάνω το τελευταίο κομμάτι της πλέξης μου, το ωραίο το κομμάτι αυτό. Βάζω, παίρνω νήμα στο βελονάκι μου. Μπαίνω στο ίδιο εδώ θυλάκι που είναι πλεγμένο. Κρατάω 3. Τα βλέπετε? Παίρνω νήμα πάλι. Πάω και εδώ στο τελευταίο θυλάκι και κλείνω κανονικά την πλέξη μου. Δηλαδή 5 θυλάκια και παίρνω. Οι αυξήσεις εδώ πώς θα γίνουν τώρα? Τελευταίο θυλάκι. Στο τελευταίο θυλάκι εδώ θα βάλω 2 μονά μισά ποδαράκια. Πάμε να το δούμε και στην πράξη. Παίρνω νήμα. Μπαίνω εδώ στο ίδιο τελευταίο θυλάκι. Έχω 3, κλείνω και τα 3 μαζί. Πάει το ένα κομμάτι. Ξαναπαίρνω νήμα. Μπαίνω στο τελευταίο αυτό θυλάκι. Βγαίνω με 3, παίρνω νήμα και κλείνω. Αυτή ήταν και η αύξησή μας, κορίτσια. Τι κάνουμε τώρα? Σηκώνουμε τα 2 γαϊτανάκια όπως σε κάθε σειρά μας. Γυρνάμε κανονικά και πλέκουμε αυτή τη σειρά χωρίς να κάνουμε καμία αύξηση πια. Από μόνο του θα πάρει τη φορά. Και πώς ξεκινάμε πάλι? Παίρνουμε νήμα. Δεν ξεχνάμε να μπούμε εδώ, γιατί εδώ μπαίνουμε κανονικά.
Αν δεν θέλουμε μείωση ή αύξηση, τα κρατάμε, παίρνω νήμα, έχω 5 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω. Συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο. Μπαίνω εδώ στο πρώτο, παίρνω νήμα, στο τελευταίο μάλλον που πλέξαμε, έχω 3, παίρνω νήμα, μπαίνω στο καινούριο θυλάκι που έχω μπροστά μου, 5 στο βελονάκι μου και συνεχίζω κανονικά έτσι μέχρι να ολοκληρώσω και αυτή τη σειρά. Λοιπόν, και τι κάναμε τώρα, να τα μαζέψουμε λίγο, να τα δούμε ωραία τι θα κάνουμε. Λοιπόν, έχω κάνει λοιπόν εδώ την πρώτη σειρά που δεν έχει αυξήσει όπως είπαμε. Εδώ είναι η δεύτερη μου σειρά που έκανα στο τέλος γυρνώντας αυτά τα 2 μονά μισά ποδαράκια. Και τώρα ξεκινάω την τρίτη σειρά εδώ προς τα πίσω που δεν έχει αυξήσεις. Τι θα κάνουμε μετά? Είναι και η τέταρτη σειρά εδώ πάλι που στο τέλος αυτής της σειράς θα βάλουμε στο τελευταίο θυλάκι τα 2 μονά μισά ποδαράκια, δηλαδή θα ξαναβάλουμε τις αυξήσεις μας. Και τι μένει μετά? Το κομμάτι αυτό το ωραίο, το μπέζ. Και πώς ξεκινάει? Πολύ εύκολο. Ελάτε να σας το δείξω λίγο εδώ. Πείτε λοιπόν ότι το έχουμε τελειώσει αυτό το κομμάτι. Χαλάω αυτό που έχω φτιάξει. Θέλω να δείτε πώς αλλάζουμε το νήμα. Δεν είναι κάτι, είναι πανεύκολο. Θα πάω εδώ στο τελευταίο μου, όπως βλέπετε εδώ. Θα χρειαστώ το καινούργιο μου νήμα. Μπορείτε να το κόψετε εδώ το νήμα, όπως καταλαβαίνετε. Αλλά πάμε λιγάκι να σας δείξω τι κάνουμε. Για να γίνει το μπέζ μεγαλύτερο από το μπλε, όπως εδώ, το βλέπετε, θα ξεκινήσω και θα βάλω στον αέρα. Αν θυμάμαι καλά, είναι 8 γαϊτανάκια. Κάνουμε το πρώτο βουβό για να το κλειδώσουμε. Το σφίγγουμε λίγο ωραία και θα βάλω 8 γαϊτανάκια. Αυτά εδώ δηλαδή. Είναι 8 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Θα μαζευτούνε, μην το φοβάστε. Λοιπόν, θα κόψω το μπλε που δεν το χρειαζόμαστε πια, να μην είναι εδώ πάνω στον πάγκο μου και μας ενοχλεί. Θα ανοίξω το καινούριο μου νήμα, ωραία, γιατί τι μας έχει μείνει σε αυτό το κομμάτι? 2 σειρές από το μπέζ. Μ' αρέσει να το λέω μπέζ. Άλλοι το λένε κίτρινο αυτό. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Γυρνάμε το πλεχτό μας. Μην βλέπετε εδώ τα υπολείμματα που υπάρχουν από κλωστούλες, θα τις φτιάξουμε μετά. Πώς είχαμε ξεκινήσει απευθείας στην πλέξη μας? Τι είχαμε κάνει? Είχαμε αφήσει 2. Τα θυμάστε? Πάμε πάλι να το κάνουμε. Παίρνουμε νήμα στο βελονάκι μας και αφήνουμε 1-2, μπαίνουμε στο τρίτο. Εδώ. Και ξεκινάμε την πλέξη μας με αυτόν τον τρόπο. 3 στο βελονάκι, παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο και τα κλείνω όλα μαζί. Μη φοβηθείτε στην αρχή να γίνει λίγο αραιό, είναι λογικό. Παίρνω νήμα, ξαναμπαίνω στο ίδιο το θυλάκι, κάνω την κανονική μου την πλέξη δηλαδή. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι. Είναι πολύ ωραίο κολπάκι αυτό για να καταφέρουμε να τελειώσουμε ωραία την τσάντα μας χωρίς ενώματα. Ξανασυνεχίζω στο ίδιο θυλάκι εδώ. Πάω και στο επόμενο γαϊτανάκι εδώ. Έχω 5, τα κλείνω ωραία. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ. Κρατάω τα 3, πάω στο επόμενο και συνεχίζω έτσι κατά μήκος όλου του πλεκτού. Δεν έχει καμία σημασία αν θα είναι μπέζι, κίτρινο ή μπλε. Κανονικά συνεχίζω μέχρι το τέλος την πλέξη μου. Και άλλη μία σειρά μετά φυσικά, γιατί είχαμε ξεκινήσει με 2 σειρές αν θυμάστε. Λοιπόν, μπαίνω εδώ, κρατάω τα 3 στο βελονάκι μου, μπαίνω εδώ και πάω στο πρώτο πια, μην βλέπετε που έχει γίνει πιο μακρύ, μην το φοβάστε. Κλείνω τα 5, σφίγγω και λίγο το νηματάκι από κάτω, βλέπετε. Και ξεκινάει και ενώνεται πια το μπλε με το κίτρινο, ωραία και με τον πιο ωραίο τρόπο που θα μπορούσαμε να το ενώσουμε. Εδώ. Κανονικά μπαίνουμε λοιπόν, δεν κάνουμε τίποτα σε αυτές τις σειρές, ήθελα απλά να δείτε το ένομα. Βλέπετε πως προχωράει και ενώνεται. Αυτό λοιπόν θα συνεχίσουμε και θα κάνουμε 2 σειρές, όπως και εδώ.
Μία αυτή που ξεκινάμε και άλλη μία πίσω. Δεν έχουμε αυξήσεις, δεν έχουμε μειώσεις και έχει γίνει έτσι το πρώτο κομμάτι που είναι πάρα πολύ ωραίο, το βλέπετε, για να μπορεί να μπει το χερούλι. Ελάτε κιόλας να το δούμε λίγο. Βλέπετε πόσο ωραίο είναι εδώ. Θα δείτε τώρα και τον τρόπο που θα το ενώσουμε σιγά σιγά. Να σας πω ότι σε αυτή την τσάντα δεν κάνουμε περιμετρικά άριχτα για να ενώσουμε, ενώ στις πλευρές που ενώνεται. Θα κάνουμε περιμετρικό άριχτο μόνο εδώ και μόνο εδώ. Ίσα ίσα για να μπορεί να είναι καλύτερο στο πάνω κομμάτι και στο κάτω του ενώματος. Στο πλάι δεν θα κάνουμε. Λοιπόν, όπως είπαμε, πρέπει σε αυτό εδώ το σημείο του χαμόγελου να γίνει μια σειρά άριχτο, όπως και στην κάτω πλευρά, για να μπορούμε να βάλουμε το χεράκι ή να ξεκινήσουμε να πλέκουμε το χεράκι. Θα δείτε μετά, σας έχω πολύ ωραία κολπάκια παρακάτω. Λοιπόν, εδώ μπαίνουμε, βάζουμε. Θέλω να μου κάνετε όλη την πλευρά, θα μπαίνετε σε κάθε θυλάκι από ένα άριχτο για να μπορούμε να ξεκινήσουμε. Θα πιάσω και το νήμα της άκρης μέσα, δεν χρειάζεται να μείνει απ' έξω. Εδώ θα μου πάτε περιμετρικά και θα μου κάνετε όλη τη σειρά με τα άριχτα. Εδώ. Βλέπετε τι ωραία που στρώνει πια αυτό το χαμόγελο. Βλέπετε τι ωραία που θα μπει το χεράκι. Εδώ, μέχρι το τέλος για να ξεκινήσουμε να δούμε το επόμενο βήμα πώς θα κάνουμε το χεράκι μας. Ελάτε να τελειώσουμε και αυτή τη σειρά με τα άριχτα. Και να δούμε τώρα πώς θα βάλουμε το ωραίο μας το ξύλινο. Είναι γνήσιο ξύλο εντωμεταξύ αυτό, παιδιά, βλέπετε. Είδατε πόσο ωραίο είναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, τα αφήνω αυτά εδώ κάτω, δεν τα χρειαζόμαστε. Έχουμε δύο τρόπους. Έχουμε δει σε άλλο βίντεο ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε κάνοντας μακριά άριχτα εδώ, δημιουργώντας έτσι τα κάτω τα θυλάκια και να πάμε να το ενώσουμε μετά. Δηλαδή, να πλέξουμε απλά με ένα νήμα εδώ πάνω και μετά να πάμε να το ενώσουμε στο πλεκτό μας. Θέλω σήμερα λίγο να σας δείξω έναν άλλο τρόπο. Δεν θα κόψω το νήμα, δεν θα κάνω τα άριχτα χωριστά. Ακούστε τι θα κάνουμε. Θα πάω και θα αρχίσω να το πλέκω απευθείας. Η διαφορά με τον ένα τρόπο με τον άλλο, ξέρετε ποια είναι? Μόνο ότι εδώ θα γίνει η πυκνότητα, δηλαδή όσα θυλάκια έχουμε κάτω, τόσα θα είναι και πάνω. Ενώ αν πας να βάλεις μόνα τους εδώ τα μακριά άριχτα, μπορείς να βάλεις και λίγα παραπάνω και να κλέψεις λίγο ενώνοντας με την μπελόνα και την μπετονιά. Αυτή είναι η διαφορά. Δηλαδή θα είναι πιο πυκνά πλεγμένο το χεράκι μας. Πάμε λίγο να σας το δείξω απλά και όμορφα εδώ. Για να ενώσω το πρώτο, θα πάρω το νήμα από κάτω, εδώ. Θα ενώσω το πρώτο, να μου βγει. Ούτως ή άλλως ενώνομαι με βουβό. Παίρνω κάθε φορά ένα θυλάκι. Θα κάνω άλλο ένα για να στερεωθεί καλά. Ξαναπαίρνω το νήμα μου. Βλέπετε? Και πάμε τώρα. Μπαίνω στο πρώτο θυλάκι εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Εδώ. Στο πρώτο θυλάκι θα το κάνω όσο πιο αραιά μπορώ. Και κλείνω και κάνω ένα βουβό. Έλα, θα το κάνω και άλλη φορά να το δείτε. Μπαίνω εδώ στο θυλάκι που έχει επάνω το πλεκτό μου. Παίρνω το νήμα από πίσω. Εδώ. Και πάλι εδώ. Και πάμε τώρα. Περνάω το νήμα μου, δεν θέλω να μπερδευτείτε με τις κλωστές. Δείτε, βάζω το χέρι μου εδώ, κρατάω το θυλάκι. Μπαίνω εδώ στο θυλάκι ολόκληρο. Καθίστε γιατί μου έφυγε, μην το χάσουμε αυτό. Ωραία. Προσπαθώ να σας το κάνω όσο γίνεται πιο ωραία. Μπαίνω εδώ, έχω κρατήσει από κάτω το νήμα μου, βλέπετε. Το παίρνω, το γυρνάω και κλείνω βουβό. Φαίνεται αραιό εδώ, αλλά θα δείτε σιγά σιγά θα μαζεύει αυτό. Πάμε πάλι. Περνάω από πάνω το νήμα μου. Εδώ. Μία από πάνω, δηλαδή μία από κάτω. Και περνάω βουβό. Να μην μας πιαστεί το νηματάκι μας. Να περάσει. Ξαναπάω από κάτω το νηματάκι μου εδώ. Και συνεχίζετε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να ολοκληρώσετε μία με δύο φορές μέσα από τα τελευταία θυλάκια που φτιάξαμε. Περνάμε εδώ. Περνάμε να πάρουμε το νήμα και κλείνουμε με βουβό. Ξανά το ίδιο. Παίρνουμε το νήμα μας από εδώ. Προχωράμε στο επόμενο.
μέχρι να ολοκληρώσουμε και θα σας γίνει λίγο πιο πυκνό στο τέλος. Δηλαδή το θέμα μας είναι να φτάσουμε να ολοκληρώσουμε αυτό εδώ το κομμάτι ωραία, γύρω και τα δύο κομμάτια που έχουμε με τα ίσια για τα μπροστινά κομμάτια. Έτσι θα πλέξουμε και μετά θα πάμε να ενώσουμε την τσαντούλα μας. Λοιπόν, κορίτσια μου όμορφα, ήρθε η ώρα να ενώσουμε. Ακούστε τι έκανα. Δεν σας έχω βάλει το χεράκι επάνω, γιατί θα χτυπάει την ώρα που ράβω. Που σημαίνει, το άφησα στην άκρη, θα το βάλετε όμως, μην μου ξεχάσετε το χεράκι. Μην τυχόν και μου ξεχάσετε το χεράκι. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ. Το κομμάτι τώρα που θα μπει εδώ, το βλέπετε? Το ράβουμε με αυτόν τον τρόπο. Εδώ. Ανάποδα λίγο, επίτηδες. Θα δείτε, έχω βάλει στη βελόνα μπετονιά λίγο από το νήμα που έπλεκα. Επιλέγετε ποιο από τα δύο χρώματα θέλετε. Κοιτάξτε πόσο εύκολα βγαίνει αν έχετε μετρήσει. Ξεκινάμε λοιπόν και πιάνουμε εδώ. Ας ξεκινήσουμε από τη μέση όπως πάντα, εγώ λέω καλύτερα, για να μας βγει ισομερές. Εδώ πιάνουμε θυλάκι με θυλάκι. Αφήνω αρκετό νήμα για τη μία πλευρά από εδώ. Εδώ να μπούμε, πιάνουμε και όλο το θυλάκι. Διαλέξτε όποιο τρόπο ενώματος θέλετε, ειδικά κάτω στον πάτο, δεν μας ενοχλεί εμάς καθόλου αυτό. Μπείτε μία-δύο φορές αν νομίζετε ότι χρειάζεται, έτσι για να το γεμίσετε πιο καλά. Το πάμε έτσι. Θυλάκι με θυλάκι, πάμε είναι λίγο το νήμα, όχι ευαίσθητο ακριβώς. Έχει μια άλλη υφή σε σχέση με τα νήματα που είναι από πολυεστερικά, από πολυπροπυλένιο. Είναι χόρτο ρε παιδί μου, το ακούς κιόλας που κάνει χράτσα χράτσα. Είναι ωραίο. Λοιπόν, εδώ θα μπω δύο γιατί έτσι πάει πιο ωραία στο βελονάκι, στη βελόνα που κρατάω. Θα το προχωρήσω λίγο ακόμα για να σας δείξω το ένωμα που θα γίνει και στο πλάι. Και δεν έχει άλλα βήματα. Έχει μετά τη φόδρα του, που φυσικά θα τη δείτε και στα βίντεο, το θυμάστε το βίντεο με τις φόδρες? Εκεί θα μου το δείτε. Θα δείτε πώς κάνουμε τις μεγάλες φόδρες καλαθάκι. Εκεί θα πάτε και έτσι με τον ίδιο τρόπο θα βάλετε φόδρα. Δεν βάζουμε στακάρισμα σε αυτές τις τσάντες. Δείτε και τη δικιά μας. Η ιδέα της είναι να είναι μαλακιά και όμορφη, έτσι χαχούλικη. Θα να γεμίζει με τα πράγματα που θέλουμε για τη θάλασσα, για την πισίνα, για τη βόλτα στο νησί, όλα αυτά τα ωραία. Λοιπόν, βλέπετε, το γυρνάμε, εδώ πιάνουμε και στην άκρη, προσοχή τα θυλάκια. Και τι μένει τώρα? Αυτό θα γυρίσει με αυτόν τον τρόπο εδώ και θα ενωθεί με αυτόν εδώ τον τρόπο. Βλέπετε, συνεχίζουμε λοιπόν να κεντάμε εδώ και να ράβουμε με τον ίδιο τρόπο μέχρι επάνω. Όλες οι πλευρές θα γίνουν με τον ίδιο τρόπο. Την ίδια βελονιά, μην μπερδευτείτε, αυτή που έχετε κάνει και κάτω, και με το υπόλοιπο νήμα μετά από την άλλη πλευρά. Θέλει αρκετούτσικο νήμα. Μη μου το αφήσετε το νήμα, θέλω να μου βάλετε αρκετό νήμα όταν θα ενώνετε εδώ. Βλέπετε, θυλάκι θυλάκι. Αν θυμάστε καλά, δεν κάναμε περιμετρικά άριχτα, γιατί από μόνο του η πλέξη δημιουργεί ένα άριχτο και μπορούμε να ενώσουμε. Ελάτε όμως να δούμε στην έτοιμη τσάντα τι ομορφιά είναι αυτή. Τι ομορφιά! Εδώ την κάναμε μπέζ με μαύρο και τόση ώρα είχα ένα κίτρινο αχνό μπέζ, δεν ξέρω πώς το έλεγα συνέχεια μπέζ, αλλά το λες και κίτρινο αχνό με μπλε. Το ψαθί γενικά έχει πολύ ωραία χρώματα. Λοιπόν, δείτε λιγάκι μια ωραία τσάντα. Δείτε εδώ που έχουμε βάλει και την ωραία της την κλειδοθήκη. Είναι πάρα πολύ ωραία. Βλέπετε, μπορεί να μπουν εδώ τα κλειδάκια σας, μπορεί ό,τι θέλετε εσείς, τα αφήνετε μέσα. Έχω βάλει ένα κρικάκι μόνο εδώ. Τα χεράκια, τα ξύλινα και τα μπαμπού θα τα βρείτε από κάτω στο link και τα kit δηλαδή της τσαντάρας αυτής. Για δείτε από κάτω τα link που έχω περάσει, κάτι kit και κάτι χρώματα. Μα κάτι χρώματα. Δείτε τη λιγάκι τι όμορφη που είναι μεγάλη. Έχουμε βάλει μαύρη φόδρα έτσι. Μπορεί να είναι καλοκαιρινή, αλλά δεν μας τέριαζε να βάλουμε κάποια με σχέδιο. Και βάλαμε αυτήν. Δείτε τι. Είναι μια ομορφιά, κοριτσιά. Τώρα τι να λέμε, είναι τσαντάρα. Είμαι η Κατερίνα. Είναι το κανάλι της Handy Brand
ήταν η τσάντα με νήμα χόρτο-ψαθί. Θα χαρώ να δω και τη δική σας ωραία τσάντα και ναι, και αυτή η θαλασσινή τσάντα θα δοθεί giveaway. Κάντε εγγραφή τώρα εκεί πάνω στο κανάλι μας, πατήστε και το κουδουνάκι, αφήστε και ένα σχόλιο από κάτω εδώ τώρα για να πάρετε μέρος στο giveaway που ετοιμάσαμε. Δείτε όλα τα links, φόδρες, νήματα, ψαθί, βελονάκια, kit αυτής της τσάντας από κάτω και θα χαρώ πολύ να σας δω στο επόμενο βίντεό μας. Φιλιά πολλά! Γεια σας κορίτσια μου! Γεια σας!